είσαι, κοπέλα μου? Είναι καλέ. Τι είναι? Τι έχει, μανταρίνι είναι καλέ. Θα φας μανταρίνι? Θα φας μανταρίνι? Θα φάει και εσύ μανταρίνι. Δεν το θες, Την κουρέψατε, γιατί είχε πιο πολλά μαλάκια. Όχι, δεν την Είχε κούρεψα. πιο πολλά μαλάκια. Πού να την κουρέψω, εγώ δεν μπορώ να πάω να πνεύσω εδώ με τα δύο παιδιά. Έλα μωρέ. Να πάω κατά τώρα στο μέρα. Τι είναι, κορίτσια? Λούνα, Δεν είναι, δεν έχει άλλο, τι θέλεις. Αλλά μου τρελή. Μου το έφαγες, άντε.